Στρατηγικές δημιουργικής έκφρασης. Αν θέλουμε στο κείμενό μας να δηλώσουμε συνέπεια, μπορούμε να πούμε προκαλεί, προξενεί, καταλήγει, επισύρει, ξεκινά, έχει ως συνέπεια, γίνεται πρόξενος, επιφέρει, παρακινεί, έχει ως αποτέλεσμα, έχει ως απόρρια, προάγει, προωθεί, ερεθίζει, υποκινεί, οδηγεί, συντελεί, ενισχύει, ενδυναμώνει, κινεί, προβιβάζει, συμβάλλει, εξάπτει, εξωθεί, αναβαθμίζει. Αν θέλουμε να δηλώσουμε παρεμπόδιση, παρεμποδίζει, εξαλείφει, εξανεμίζει, αφαιρεί, εκφυλίζει, διαστρέφει, καταστέλει, απομακρύνει, υποβαθμίζει, καταστρατηγεί, αποδυναμώνει, νεκρώνει, ακυρώνει, αποτρέπει, αλλοιώνει, καταργεί, διαβρώνει, υποβαθμίζει, υποβιβάζει, υποσκάπτει, παραγωνίζει, φαλκιδεύει, ναρκοθετεί. Αν θέλουμε να δηλώσουμε αιτία, οφείλεται, γεννιέται, απορρέει, εκπορεύεται, αποδίδεται, προκύπτει, ευθύνεται, ερμηνεύεται, αιτιολογείται, πηγάζει, προέρχεται, καταλογίζεται, ανάγεται, εκπηγάζει, αποτελεί αιτία, αποτελεί αίτιο, ελαττήριο, είναι λόγος, φέρει ευθύνη, είναι παράγοντας, ρίζα, κίνητρο, εστία. Τι πρέπει να αποφεύγουμε και τι να βάζουμε εναλλακτικά. Να αποφεύγουμε να γράφουμε ο άνθρωπος ή το άτομο, θα μπορούσαμε να γράψουμε οι εργαζόμενοι για παράδειγμα. Να μην βάζουμε να συνυποτακτική, να βάζουμε ουσιαστικό. Αντί να πούμε να οξυνθεί, να γράψουμε η όξυνση. Πρέπει να. Είναι αναγκαίο, επιβάλλεται, απαιτείται, αρμόζει, είναι απαραίτητο, χρειάζεται, είναι επιβεβλημένο, ευθύνη όλων αποτελεί, χρέος, καθήκον, στόχος μας είναι, καθίσταται, κρίνεται αναγκαίο, ταιριάζει, είναι επιτακτική ανάγκη, προβάλλει ως αδύρυτη ανάγκη. Δημιουργούμε έργο? Όχι. Παράγουμε έργο. Δημιουργείται εξέλιξη? Όχι. Παρατηρείται, σημειώνεται εξέλιξη, εξελίσσεται. Έχουμε ανάπτυξη? Όχι. Αναπτυσσόμαστε. Έχουμε παραβίαση δικαιωμάτων? Όχι. Παραβιάζονται τα δικαιώματα. Βλέπουμε εκμετάλλευση των ανηλίκων? Όχι. Εκμεταλλεύονται τα ανήλικα. Να αποφεύγουμε μετοχές σε όντας, να βάζουμε ρήμα. Λοιπόν, για παράδειγμα, προσφέροντας, όχι, παράλληλα προσφέρει. Αναφορικές προτάσεις, όχι, κύριες ή αναφορική αντωνυμία, δεικτική ή άλλη διαρθρωτική λέξη. Οι θεατές που παρακολουθούν, όταν οι θεατές παρακολουθούν. Πρέπει να θυμόμαστε ότι η λέξη όπου δηλώνει τόπο, δηλαδή απαντάει στην ερώτηση πού. Πολλά ουσιαστικά σε γενική. Περισσότερες περιόδους, προθετικά σύνολα, μηχανοποίηση της εργασίας ή εισαγωγή της μηχανής στην εργασία. Απώλεια της προσωπικής έκφρασης και δημιουργικότητας. Τι μπορούμε να γράψουμε? Στερούν το δικαίωμα της προσωπικής έκφρασης και περιορίζουν τη δημιουργικότητα. Πράγμα? Όχι. Τάση, γεγονός, ενέργεια, εμπειρία, δεδομένο, πραγματικότητα. Γιατί, διότι, δηλαδή, με αποτέλεσμα? Όχι. Και αυτό συμβαίνει γιατί αποτέλεσμα αυτής της κατάστασης είναι, δηλαδή, έτσι. Επομένως, συνεπώς, εύλογα συμπεραίνει κανείς, λοιπόν, άρα. Καθώς, γιατί, επειδή, αφού. Εξαιτίας, να θυμόμαστε ότι η λέξη εξαιτίας χρησιμοποιείται για αρνητικές καταστάσεις, ενώ το χάρισε δηλώνει ευγνωμοσύνη. Λάθος επιλογή? Όχι, λέμε λανθασμένη επιλογή. Αποφεύγουμε 3 μονοσύλλαβες λέξεις στη σειρά. Δεν θα πούμε με το να συντηρούνται ή με το να δηλητηριάζονται. Η συντήρηση των δηλητηριάζει. Αρνητική διατύπωση τη μετατρέπουμε σε καταφατική. Δεν επιτρέπει, θα πούμε αναστέλει. Στο σαν, η λέξη σαν δηλώνει παρομοίωση, ενώ η λέξη ως δηλώνει ιδιότητα. Δεν θα πούμε δηλαδή σαν μαθητές, θα πούμε ως μαθητές.
Μέσο και γενική. Μέσο μαθημάτων, όχι. Καλύτερα να γράψουμε μαθήματα με τα οποία. Το β ενικό το αποφεύγουμε, χρησιμοποιούμε γ ενικό στην επιχειρηματολογία. Αποφεύγουμε ομόριζες λέξεις στην ίδια παράγραφο, δηλαδή οι δημοσιογράφοι, οι δημοσιογραφικής, μπορούμε να γράψουμε η λειτουργή της ενημέρωσης. Αοριστολογία την αποφεύγουμε, ένας, μια, ένα, κάποιος, κάποια, κάποιο, διάφοροι. Χρησιμοποιούμε αντιθέτως το οριστικό άρθρο. Αντικαθιστούμε τη λέξη καριέρα με την ελληνική λέξη σταδιοδρομία. Το image με τη λέξη εικόνα. Πρεστίζ, γόητρο, σπόνσορας, χορηγός. Να θυμόμαστε, αλλοιώνω, αλλίωση. Αμείβω, η αμοιβή όμως γράφεται με όμικρον γιώτα. Βιωτικός, βίωμα, βιωματικός. Γέννηση, διονύ, γένεση με ένα. Η λέξη δυσιδαιμονία, δίλημα, γιώτα ήτα δύο μη, έλλειψη, έλλειμμα, ελλειπής. Επηρεάζω, επήρεια, επηρεασμός, επιρροή. Κηρύσω, κήρυγμα. Να δοθεί, με όμικρον δηλαδή το δω. Νιώθω, νοιάζομαι. Το νιώθω δηλαδή με γιώτα, το νοιάζομαι με όμικρον γιώτα. Οφείλω, οφειλεί, οφειλέτης. Ποικίλη, ποικίλος, ποικιλία. Ποικίλο, ποικίλος, ποικιλία. Προσιλητισμός. Συνείδηση, συνειδητοποίηση. Τίθενται, από το ρήμα εγώ τίθεμαι. Υγεία, υγιής, υγιές. Ωφελώ, ωφέλεια, ωφέλιμος, ωφελιμισμός. Και υπάρχουν και κάποια λεξιλογικά τοπήματα που πρέπει να τα προσέχουμε, όπως το ανέκαθεν. Εδώ είναι οι σωστές δηλαδή εκδοχές. Γράφουμε ανέκαθεν, αντίγραψε για προστακτική, απαρχαιωμένος, απεμπολώ, απολάβει της εμπιστοσύνης, αποποιούμε τις ευθύνες μου, έχω απαυδίσει κάθε είδος συν γενική πτώση ή αλλιώς κάθε είδους συν ονομαστική ή αιτητική, κοινοτοπία, μεγέθυνση, μεγεθύνω, μετά από σένα, μετά τα Χριστούγεννα, μέχρι τέλους. Ο επικεφαλής, όχι του επικεφαλούς, δεν κλείνεται δηλαδή η λέξη επικεφαλής, λέμε ο επικεφαλής του επικεφαλής των επικεφαλής. Όλων όσοι θεωρούν, όταν δηλαδή η λέξη όσοι είναι υποκείμενο στην επόμενη πρόταση, δηλαδή ποιοι θεωρούν, όσοι θεωρούν, δεν θα πούμε όλων όσων θεωρούν, κοιτάζουμε το συντακτικό ρόλο της λέξης αναφορικής αντωνυμίας όσος, όσοι, όσο, που έχει στην δευτερεύουσα πρόταση. Επομένως, όλων όσοι θεωρούν. Οι μέθοδοι αυτές, γιατί η λέξη μέθοδος είναι θηλυκού γένους, δεν λέμε δηλαδή οι μέθοδοι αυτοί, λέμε οι μέθοδοι αυτές. Όσον αφορά, πριν από το καλοκαίρι, υπεραμείνομαι συν γενική πτώση, υποθάλπω, ορίμαση. Προσέχουμε επίσης τη χρήση επιρρημάτων. Αδιάκριτα σημαίνει χωρίς διακριτικότητα, ενώ αδιακρίτως σημαίνει χωρίς διάκριση. Ακριβά σημαίνει σε υψηλή τιμή, ακριβώς με ακρίβεια. Αμέσως, δηλαδή χωρίς καθυστέρηση, άμεσα, απευθείας χωρίς μεσολάβηση. Απλά, δηλαδή με απλότητα, απλώς σημαίνει μόνο. Ιδιαίτερα κυρίως, ιδιαιτέρως προσωπικά. Έκτακτα, έξοχα, εκτάκτος, ευνίδια, ξαφνικά δηλαδή. Καταρχήν στα βασικά σημεία, καταρχάς στην αρχή. Χρήση των λέξεων. Αδυνατίζω, γίνομαι αδύνατος. Αδυνατό σημαίνει δεν έχω τη δυνατότητα. Πρότυπο είναι το υπόδειγμα, πρωτότυπο το καινοφανές. Τεχνητός είναι ο μη φυσικός, ενώ τεχνικός είναι ο σχετικός με την τεχνολογία. Μειώνω και αυξάνω μόνο για μετρήσιμα μεγέθη. Αντικατάσταση κοινότοπων πάλι λέξεων, όπως άνθρωπος, μπορούμε να πούμε άτομο, προσωπικότητα, ανθρώπινη υπόσταση, ανθρώπινη οντότητα, παιδί. Νέος, έφηβος, νεότητα, νεαρά άτομα, νεολαία, καλός, επικοδομητικός, παραγωγικός, χρήσιμος, ωφέλιμος, τελεσφόρος, καρποφόρος, αποδοτικός, αξιόλογος, αποτελεσματικός, θετικός, κατάλληλος, πρόσφορος, ενδεδειγμένος, ιδεώδης, ιδανικός, καινοφανής. Κακός,
επιβλαβής, ολέθριος, καταστρεπτικός, στήρος, άγωνος, άκαρπος, αρνητικός, ζημιογόνος, σφαλερός, ακατάλληλος, αναρμόδιος, απρόσφορος. Αδιαφορία, ολιγορία, παράληψη, αμέλεια, αμεριμνησία. Φροντίδα, πρόνοια, μέλημα, έγνοια, επιμέλεια. Επιθυμία, βούληση, θέληση. Κύρος, κοινωνική εκτίμηση, καταξίωση, κοινωνική αναγνώριση, γόητρο, ισχύς. Αυξάνω, πολλαπλασιάζω, πληθαίνω, μεγαλώνω. Μειώνω, περιορίζω, ελαττώνω, λιγοστεύω. Κάνω, όχι. Δημιουργώ, πραγματοποιώ, εκτελώ, υλοποιώ, διεκπεραιώνω, διαπράττω, τελειώνω, ολοκληρώνω. Βλέπω, παρατηρώ, διαπιστώνω, αντιλαμβάνομαι, συνειδητοποιώ, εντοπίζω, διακρίνω, κατανοώ.